Μίχα! Περίμενε ρε ακόμα. Όχι ρε, ζούμπα ρε! Περίμενε ρε. Ζούμπα ρε, όσο να πιάνει για να μεριζείς. Ήρθε στο σάζανε. Όχι ρε. Όχι ρε. Όπου δεν είπε ρε μαλάκα. Όχι ρε, το ζούμπα με για να μεριζείς. Ναι, δεν παίρνει φωτιά. Τι θα κάνεις ρε, δεν ξέρεις να βάλεις φωτιά. Μερικά τζάμπα πούρξεις πριζίνα μαλάκα, ξατμίχκι. Κοίτα το μαλάκα αφού του είπα, δεν ξέρεις. Γεια! Σιγά μην αρπάξουνε. Ρε δεν είπε ακόμα Χριστός όλος. Πας τώρα να πάρουμε για να μυριζείς. Είχε χαζόδερ. Σύρε μαλάκα. Δεν βλέπεις γεύση. Τι μαλάκας φάζεις ρε. Κουτάδες. Έκα και λαμπάδια. Ρε δεν είπε ρε. Να πάω να ακούσω τον πίσω. Τώρα είπε και δεν είπε. Ναι ρε. Αχ καλά μη. Καλά. Φεύγω μου και να πάνω ρε. Αυτά! Άι παιδιά και πρώτ. Περίμενε, κάποιος Άρα πολλά. Πασαγί, χρόνια πολλά. Πήρε μάλλον. Δεν του πήρε μάλλον. Είσαι που μπούλγες και Μαλάκα, είσαι χαμηλά, Παπάς δεν κοίτα Πριβέ, ιδιωτικό. Μόνο σε βίντεο θα το έχουμε. Ναι, το κάνω αυτό που λέγα, το λέγα. Κάτω στο σπίτι, δεν θα πάμε να πάμε. Τι άλλο να πω, το θέλω. Τι να δω να πω, το μπουρλότ που σε βάζει. Άτο καριέλι, εδώ καξιδρύε. Δεν μαλάκα, δεν μου βγαίνει. Δεν μου όλοι είναι εδώ, βάλε. Αφού είχε κανόσε. Πήρα μου το φάτσι είχε κανόσε. Βλάκα δεν γίνεται. Ναι ρε του, ναι. Ιδιωτικό. 4 τόν και 4 του βλέπετε. Ακούει ρε. Να ρε, τότε. Δεν θα έχει μου πεις το πλάνο πάει. Έχει μια ντάνα τέτοια που πεις το μιλικά. Δώσε το. Άμα να κοίτω κάτι τέτοιο. Πάτα του σίγουρα. Πάει το είδος. Κόβα πάει ο ένας. Πάει. Χρυσάμε του κόμμα, δεν κάνω. Για τον Ιώδα. Αυτό να σου κλαμπάζει. Άλλη το μικρό. Ναι ρε παιδιά. Ανάσκετε παιδιά. Έλα Κώστα. Κώστα. Όχι είσαι ο άλλος. Εδώ. Πού είσαι, έκα, πριν να φύγεις μας. Έλα. Πάρ' το φως. Έλα μωρό. Το φως είναι από αναπτήρα. Δεν γράψει. Ρε Μίχα, καπιάνει το
τώρα πάνε άκους. Τι κάνετε να πάνε εκεί, ρε. Όχι, δεν θα αναβάνε το τέτοιο, ρε. Κιάρε! Τι θα ξαναπείς. Δεν θα κάνω, τώρα εκεί θα κάνει τώρα κάπου. Μπαμπού. Έχει σκύλα μέσα, εδώ εκεί. Έχετε που τα χαρέσουν δύο μου. Να η πρώτη φίλη. Τώρα θα βάσουμε δεξιά. Μόνο αυτές οι καμπάνες ήταν. Δώσε ήταν η γούρνη. Θα γίνεις δημόσιο πρόσωπο. Αυτό θα ανεβεί. Ο Πάνης ο Μπαστάνης. Θέλω να το δουν κι άλλοι. Άιτε, ακούσε να πάμε. Πού και παθαρούν. Πού πάνε τα άλλα τα χρόνια, ρε. Ένα τελευταίο. Το τελευταίο κράτησες. Τελευταίο. Είχα 10 και δεν έσκασε κανένα. Ήταν όλο κόφι και το τελευταίο έσκασε. Αυτό θα κάνει. Μπράβο, τώρα τι έγινε, κανένας μπαμπούλ. Τι έπουτα, αφού δεν έχει κανένα. Τώρα, πάει, Δεν έφερε ούτε να μπρότσισε εδώ απάνε, μάνα. πού είσαι, τίποτα. Άρε, φάκ. Το δώσαμε νωρίς. Ένα αυτό επιλέξουμε εδώ. Όχι ρε, με το που βγήκαν όσο τους πάνω. Τι είναι το πίσω. Θα παρασύρω τίποτα. Ο Αμπάδιος θα μην ας μην είπε. Ναι, μην είναι Πάντως θα με πλέον πάντα. Τι περνάω πάνω από το τε. Παναγιώρο στη χέρι τώρα. Τι απάνω από το τε, θα είναι. Δεν παίρνει το αυτήν. Κώστας, μπορείς να συγκρίσεις. Όσο να φτάσει πυροσβεστική. Άμα ένα όμως με την καστανιά πέρα. Είσαι τελευταίο εβαλάκι, είπα, τελευταίο. Τράφα αρτίξτε. Αυτό το υψί δεν κάνει αλήθεια. Θέλω να πάω πάνω, το πάρω πάνω. Εδώ πέρα, Του περάσω τώρα, σιγά. Γεια σου, το μου. Γεια σου. Χριστάνα, ρίχνε τα βεντλά, Συμμαζίζεις και τώρα πριβαίνει το... Τι κατάλαβα. Ναι ρε, δεν μας ακολουθεί κανένας. Αλλά τι είναι. Είναι φιλμής δηλαδή αυτό. Κάθομαι εξάγει. Εφραίμ που είσαι ρε μούτρο. Φα! Αφού τσάς του είπα να πετάξει μέσα στο φανό και τα 5 ευρώ. Πού είναι τύπο. 5 ευρώ. Έλα, εντάξει τώρα, δεν είναι τελευταίος. Τα άκουσες. Άκουσα, είχα 4. Το πρώτο δεν έσκασε. Λοιπόν, το δεύτερο δεν έσκασε. Το πρώτο είπα το τελευταίο, του είχα τζέμπα. Αυτό δεν σκάσει. Μίχα, θα πάρει την πλάτα. Όχι ρε. Είναι γυρισμένο στο πλάτο. Δεν βλέπω. Και για πού Έκανα δουλειά, έκανα μαλακίες, Ναι, βέβαια λίγο νωρίς. Άλλο, ακόμα ψηλότερα δεν είναι. Οκ, καλά πάντως. Ναι ρε.
Μπορώ να τη μία